τρίτο μάθημα πυγμαχίας. Όπως είχαμε μιλήσει, θα σας δείξω σήμερα το κροσέ, που είναι το πιο δυνατό χτύπημα, είναι πιο αργό από τα direct, αλλά είναι το πιο δυνατό χτύπημα. Λοιπόν, όπως σας είχαμε μιλήσει, η στάση πυγμαχίας, η guard, είναι εδώ πέρα. Λοιπόν, το κροσέ ξεκινάει, ανοίγει και στρίβει. Είτε το δεξί είτε αριστερό. Τα λάθη που μπορούμε να κάνουμε στο κροσέ είναι να κατεβάσουμε το χέρι, να το ανοίξουμε, που με το που κατεβάζει το χέρι το έχει δει ο αντίπαλος, ή το ανοίγουμε για να το δώσουμε. Αυτό είναι πολύ λάθος. Το κροσέ, εκεί που φεύγει το ευθεία, ανοίγει λίγο και στρίβει το σώμα. Αυτή είναι η κίνηση του κροσέ. Εδώ είναι το πιο γρήγορο χτύπημα. Έτσι γλιτώνουμε και πάντα μιλάμε για τα κλάσματα του δευτερολέπτου, ταχύτητα. Μπορείς να το πας ξάπλα να μην καταλάβει καν από πού του έχει έρθει. Τώρα θα σας δείξω πώς γίνεται αυτό με αντίπαλο. Εδώ, κάτσε πάλι. Είμαστε εδώ. Μπορώ, όπως είναι εδώ το ευθεία, ξεκινάει εδώ το δεξί. Κοιτάξτε το κροσέ. Εδώ, πάμε. Εδώ. Έλα από εδώ, από το δίπλο, από την άλλη μεριά. Όπως είναι ευθεία εδώ. Εδώ πάει το δεξί. Κοιτάξτε την κίνηση. Φεύγει εδώ και στρίβει. Πηγαινάει όλο το σώμα. Η δύναμή μας σε όλα τα κινήματα είναι το σώμα. Να ξέρουμε τι κάνουμε. Και το ίδιο ισχύει και για το αριστερό. Δεν κάνουμε αυτό εδώ για να πάρουμε φόρα, ούτε αυτό. Φεύγει λίγο ευθεία, πλάγια από ό,τι φεύγει το ευθείο και στρίβει. Φεύγει ευθεία και στρίβει. Αλλά το θέμα είναι να στρίβουμε το σώμα μας. Να βάζουμε το σώμα μας. Η δύναμή μας είναι το σώμα μας. Κοιτάξτε, πάλι από εδώ, εδώ. Γυρνάμε μέσα όλο το σώμα μας. Να σκάει στο χτύπημα στον αντίπαλο με το σώμα μας. Αυτή είναι όλη η δύναμη. Δεν είναι ούτε τα μπράτσα ούτε τίποτα. Το σώμα μας είναι η δύναμή μας. Και όλη η δύναμη, να μην το ξεχνάμε, ξεκινάει πάντα από τα πόδια. Είτε ευθεία δίνουμε, είτε κροσέ δίνουμε, είτε άπαργα δίνουμε. Είναι όλο η δύναμη στα πόδια. Η έκρηξη στα πόδια. Δεν παίζουν ρόλο πόσο μπράτσα έχεις. Σωστή τεχνική παίζει ρόλο. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω τι χτυπήματα υπάρχουν με το κροσέ. Είναι το κοντινό κροσέ που είναι εδώ, το μακρινό κροσέ που είναι εδώ, απλώς ανοίγεις λίγο τα χέρια, αλλάζεις την απόσταση, και είναι το κροσέ που είναι και το θανατηφόρο κροσέ. Έλα λίγο. Όταν σου δίνει ο αντίπαλος ίσο χτύπημα, ίσο δεξί, και κάνεις αποφυγή, που δίνεις εδώ. Είναι ακριβώς, κοιτάξτε λίγο την κίνηση, με το που φεύγεις αποφυγή από το δεξί, δίνεις και το κροσέ. Που έχω πει πάρα πολύ νοκάουτ έτσι. Με το που σου δίνει δεξί, αποφεύγεις και χτυπάς το κροσέ. Αυτό που προσέχουμε βέβαια δεν είναι ψηλά το κεφάλι, μέσα από το σαγόνι, και με το που αποφεύγουμε, κάνουμε την κίνηση αυτή. Αυτό είναι το τρίτο κροσέ. Τώρα θα σας δείξω την κίνηση και στο στόχο. Πάμε στο στόχο να τελειοποιήσουμε την κίνηση που θέλει πάρα πολλές επαναλήψεις για να μπορέσουμε να το πετύχουμε. Τώρα θα σας δείξω πώς γίνεται το κροσέ στο στόχο. Ξεκινάμε πάντα σε σταθερό στόχο, όχι σε σάρκο. Είναι πολύ δύσκολο να το μάθεις, οπότε ξεκινάμε σε στόχο που είναι σταθερός και δεν κινείται και δεν μπορεί να μας δυσκολεύσει. Η κίνηση είναι όπως ήταν το direct, ανοίγουμε λίγο το αριστερό μας χέρι και στρίβουμε. Αυτή είναι η κίνηση. Το θέμα είναι να μπορούμε να βάζουμε το βοχό και να στρίβουμε το πόδι μας. Να μην ανοίγουμε καθόλου το χέρι, οικονομία κινήσεων για να είναι και γρήγορο το χέρι, το χτύπημα, και μας ενδιαφέρει να χτυπάνε οι κόμποι. Όταν χτυπάνε τα δάχτυλα υπάρχει ελαστικότητα και δεν είναι τόσο δυνατό το χτύπημα.
το ευθείο πάει έτσι, λίγο λοξά, λίγο πιο ανοιχτά από την ακολουθία για να στρίψει. Και μπαίνει με το σώμα μας μέσα. Τώρα θα σας δείξω και το δεξιχροσέ. Η ίδια κίνηση, καθόμαστε διαγώνια πάλι στο στόχο και φεύγει λοξά από το ευθεία φεύγει εδώ, λίγο πιο ανοιχτά το κροσέ και στρέφει πάλι. Αυτή είναι η κίνηση και στο δεξί ισχύει το ίδιο να χτυπάνε οι κόμποι και μας ενδιαφέρει η ταχύτητα. Αυτό που πρέπει να καταλάβετε είναι ότι πρέπει να το κάνετε σιγά σιγά πολλές φορές, να μάθει τη διαδρομή το χέρι και να καταγραφεί στο μυαλό μας, ώστε στην πορεία να μπορέσετε να βάλετε και ταχύτητα και δύναμη. Έτσι τελειώνουμε το τρίτο μάθημα, το κροσέ, και σύντομα θα σας δείξω και το uppercut, που είναι ένα πολύ καλό χτύπημα.